Ωραία είναι. Ναι, φαίνονται. Πού τα? Να τα ρε μάνα. Τα της σοκολάτας? Το ματεχόν. Ναι. Μήπως είναι εκεί στην τέρμα μέσα. Όχι, δεν φαίνεται. Από εκεί ήρθε είναι 100? Μμ. Από εκεί κάτω είναι? Ναι. Να ανοίξουμε την πόρτα. Δεν ανοίγει. Να ανοίξουμε παράθυρο, μαλάκα, να φαίνεται καλύτερα. Α, ναι. Σωστά. Άνοιξε. Κοίτα πως φαίνονται οι άνθρωποι, κουκίδες. Μέσα στο lift. Το ζεύγος.